Είμαι ο Γιάννης Καραγιαννίδης. Είμαι ο Νίκος Παυλάκος. Και σας καλωσορίζουμε στο Inside Greece, ένα podcast με επίκεντρο τον τουρισμό και τα πάντα γύρω από αυτόν. Σήμερα το πρώτο μας επεισόδιο και μαζί μας είναι ο Διονύσης Τριάντος. Διονύση, καλησπέρα. Καλησπέρα. Πες μας λίγα πράγματα για σένα. Ασχολούμαι με τον τουρισμό τα τελευταία 14-15 χρόνια. Να πω ότι μέσα αυτά τα χρόνια έχουν αλλάξει πάρα πολλά μέσα στον τομέα του τουρισμού και ιδιαίτερα μετά το COVID που άλλαξαν όλα. Σε ποιο τομέα βρίσκεσαι? Τώρα εργάζομαι σαν reception manager στο Athenium Intercontinental. Είναι το μεγαλύτερο ξενοδοχείο της Αθήνας σε θέμα δωματίων, με 563 δωμάτια και μεγάλους συνεδριακούς χώρους. Έχω περάσει και από το department του F&B, του Food and Beverage. Ξεκίνησα να δουλεύω σε beach bar, ξενοδοχείου, συνέχισα σε εστιατόριο και μετά πέρασα στο τομέα του front office και τα τελευταία περίπου 7 χρόνια είμαι εργαζόμενος στο τομέα του front office. Πώς το βλέπεις τα πράγματα, πώς είναι αυτή η περίοδος? Ακούμε πολλά για τουρισμό, για συνθήκες. Κοιτάξτε, ο τουρισμός το βλέπουμε όλοι ότι το 19 ήταν η αποκορύφωση του τουρισμού με τους αριθμούς που είχε πιάσει τότε ο ελληνικός τουρισμός, η χρονιά ρεκόρ που λέμε. Μετά ο COVID μας πήγε λίγο πίσω, είδαμε τις παθογένειές μας, είδαμε που υστερούμε πολύ και τα τελευταία 2 χρόνια μετά τον COVID μπορώ να πω ότι έχει πάρει πάλι την αύξουσα πορεία, δείχνοντάς μας πάλι τα προβλήματα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Τα οποία, αν μπορούμε να αναφέρουμε τα κυριότερα, ας πούμε 2-3 πια. Σίγουρα το νούμερο 1 είναι η έλλειψη προσωπικού. Το δεύτερο είναι οι συνθήκες εργασίας. Για μένα αυτά τα δύο είναι τα πιο σημαντικά προβλήματα που έχει να αντιμετωπίσει ο τουρισμός. Στο θέμα ξενοδοχείου, άμα θέλει να πούμε και ένα γενικό, είναι οι υποδομές που δεν υπάρχουν για να στηρίξουν όλο αυτό τον τεράστιο όγκο εισερχόμενου τουρισμού. Okay. Διονύση, έχεις πάει και στο εξωτερικό, έχεις Ναι. εργαστεί πάνω στον τουρισμό και στο εξωτερικό, έτσι? Ναι, ήμουνα για 2 χρόνια στο Άμστερνταμ, στο Μόξι του αεροδρομίου. Πολύ μεγάλη εμπειρία για μένα το να δουλέψεις στο εξωτερικό για να δεις πολλά διαφορετικά πράγματα, το πώς αντιμετωπίζουν τον εργαζόμενο αλλά και πώς ο εργαζόμενος βλέπει την εταιρεία. Ήταν πολύ μεγάλο μάθημα για μένα. Πώς ήταν η προσαρμογή? Εντάξει, κάθε αρχή και δύσκολη που λέμε, αλλά αν έχεις πάει με ένα στόχο και θες να το πετύχεις, πιστεύω ότι θα προσαρμοστείς. Ποιες ήταν οι διαφορές που είδες πάνω κάτω σε σχέση με την ελληνική πραγματικότητα? Είναι αυτά τα δύο που είπα στην αρχή. Είναι πρώτον το πώς αντιμετωπίζει η επιχείρηση τον εργαζόμενο όχι από την πρώτη μέρα, από την ημέρα του interview, το πώς σε κρατάει ενήμερο για την πορεία του interview, που είναι πολύ σημαντικό αυτό για όταν ψάχνεις μια δουλειά, γιατί καταλαβαίνει ότι υπάρχει το άγχος. Να ξέρεις που βρίσκεται, σε τι στάδιο είναι Αυτό είναι σε η κάθε πορεία του κλάδο. interview ακριβώς. Ακόμα και την τελευταία μέρα της εργασίας μου, που δεν είναι ότι έφυγα από το Άμστερνταμ και πήγα σε μια άλλη επιχείρηση του Άμστερνταμ, γύρισα Ελλάδα. Ακόμα και η τελευταία μέρα η αντιμετώπιση που είχα την επιχείρηση ήταν πολύ διαφορετική σε σχέση με δεν λέω συγκεκριμένα, αλλά με τη γενική επικράτεια, με τη γενική ιδέα που επικρατεί στις επιχειρήσεις, αλλά και το πώς οι εργαζόμενοι αντιμετωπίζουν την επιχείρηση, το πώς οι μάνατζερ, ας πούμε, μπορούν να διαχωρίσουν τη δουλειά, το σπίτι, την οικογένεια. Και εννοώντας ότι εδώ πέρα στην Ελλάδα δεν υπάρχει μέτρο, βλέπεις πολλούς μάνατζερ οι οποίοι κάθονται 10 και 12 ώρες στην επιχείρηση, γιατί έχουν αυτή τη θέση και νιώθουμε ότι θα πρέπει να προσφέρουμε παραπάνω λόγω αυτού του position. Στην Ολλανδία δεν ήταν καθόλου έτσι. Ο μάνατζερ έφευγε στο 8ωρο, μετά δεν τον καλούσες. Είχε χρόνο για την οικογένειά του και για τον εαυτό του, τώρα με έχει οικογένεια. Αυτό ήταν πολύ διαφορετικό σε σχέση με το πώς αντιμετωπίζουμε εδώ πέρα ένα general manager ή ένα department manager για το οποιοδήποτε department. Life balance στο εξωτερικό. Ξεκάθαρα. Σε θέμα υπηρεσιών, πιστεύεις ότι υστερούμε κάπου? Καθόλου. Σε θέμα hospitality γενικά, το πώς αντιμετωπίζουμε εμείς τον τουρισμό, μπορώ να πω ότι είμαστε. Αυτό που λέμε ότι οι Έλληνες έχουν το hospitality, το πιστεύω 100%. Πραγματικά το πώς εκεί πέρα τον βλέπουν σαν πελάτη, εμείς το βλέπουμε σαν καλεσμένο. Αυτή είναι η διαφορά. Το κοιτάνε στο πορτοφόλι και εμείς το κοιτάμε στο πορτοφόλι. Απλώς είμαστε μαθημένοι να αντιμετωπίζουμε αλλιώς τον καλεσμένο. Δεν μου αρέσει η λέξη πελάτης, γιατί εμείς έχουμε καλεσμένους. Είναι εντελώς διαφορετικά το πώς αντιμετωπίζουμε εμείς και το πώς το βλέπουμε στο εξωτερικό. Όχι μόνο στο hotel, στο ξενοδοχείο, σε οποιαδήποτε υπηρεσία έξω,
καφέ, μπαρ, το οτιδήποτε. Γενικά πιστεύω ότι, τουλάχιστον στην Ολλανδία που το ζήσα, δεν μπορώ να πω γενικά, οι υπηρεσίες hospitality είναι πολύ πιο κάτω σε σχέση με εμάς. Άρα, αν κρατάγαμε ένα σημείο που θα μπορούσε η Ελλάδα σε σχέση με το εξωτερικό φιλοξενεί. Ξεκάθαρα. Ότι αυτό είναι το άτομο μας. Άμα κάνεις μια SWOT ανάλυση, στα strengths, πιστεύω ότι είναι το πιο σημαντικό, φιλοξενία, και το πώς το βλέπουμε εμείς. Και ένα που θα πρέπει να βελτιωθούμε είναι Υποδομές. Διονύση, τι έχει αλλάξει μετά το COVID στον τουρισμό? Το μείζον θέμα είναι το θέμα του προσωπικού. Το πώς έγινε rotation στο προσωπικό, άλλαξαν κλάδους, το ήδη υπάρχον προσωπικό κατά τη διάρκεια του COVID. Και το πλέον είναι πόσο δύσκολο να βρεις έμπειρο προσωπικό να καλύψει κέρυες θέσεις. Εγώ θα μιλήσω για το δικό μου τομέα, για θέσεις υποδοχής. Πλέον προσλαμβάνονται άτομα τα οποία πιο παλιά, ή γίνονται αναβαθμίσεις σε άτομα τα οποία πιο παλιά ήθελε πολύ παραπάνω χρόνο να πάρεις ένα upgrade σε ένα position, ενώ πλέον δίνονται απλόχερα, γιατί υπάρχει πολύ μεγάλη προσφορά και δεν καλύπτονται αυτές οι θέσεις. Και το πιο κέριο είναι αυτό. Άρα, συγγνώμη, πριν προχωρήσεις, έχει αλλάξει και η ποιότητα δηλαδή ουσιαστικά του προσωπικού, έτσι? Σίγουρα. Συμφωνώ ότι έχει αλλάξει η ποιότητα του προσωπικού. Έχει υποβαθμιστεί λίγο, έως πολύ. Δεν βρίσκεις πλέον τους καλούς ρεσεψιονίστες, τουλάχιστον για το δικό μου τομέα μπορώ να μιλήσω, που υπήρχαν στην λεγόμενη πιάτσα. Γιατί αυτοί όλοι αναβαθμίστηκαν και πλέον δεν υπάρχει η τόση εμπειρία. Και υπάρχει μεγάλο rotation, δηλαδή ένας καλός ρεσεψιονίστης πλέον, που πιο παλιά θα ήθελε παραπάνω καιρό για να πάρει μια καλύτερη θέση, επειδή υπάρχει τόση προσφορά έξω, με τόσα ξενοδοχεία που ανοίγουν, καλύπτονται οι managerial position από αυτούς τους receptionists και πλέον δεν υπάρχει εμπειρικό προσωπικό στη πρώτη σειρά προσωπικό όπως είναι ο reception, για να γίνει και εκπαίδευση κατάλληλη ώστε να μάθει και το νέο προσωπικό που έρχεται. Ενώ παλιά δεν ήταν έτσι. Και το δεύτερο που πήγες να πεις έχει αλλάξει στον COVID? Είναι το πώς αντιμετωπίζει και η επιχείρηση τους εργαζομένους, βλέποντας ότι υπάρχει τόση μεγάλη ζήτηση και δεν καλύπτονται θέσεις. Αναγκάστηκαν πολλές επιχειρήσεις. Να πούμε ότι πριν τον COVID πολλά ξενοδοχεία δεν είχαν τμήμα HR, που για μένα αυτό είναι καταδικαστέο. Βλέπεις ότι γίνονται διάφορες εκδηλώσεις για το προσωπικό, φροντίζουν για το προσωπικό τους πλέον, έχουν δημιουργήσει κάποιες ενέργειες το κάθε ξενοδοχείο ξεχωριστά. Βλέπεις ότι προσπαθούν, αλλά και πάλι με την τόση συζήτηση στην αγορά έξω δεν καταφέρουν να δημιουργήσουν το λεγόμενο loyalty, το engagement με το προσωπικό. Στο θέμα των πελατών, το πώς έχει αλλάξει τρομερά. Βλέπω πελάτες οι οποίοι πλέον με μια απειλή ότι θα γράψουμε μια κριτική, θεωρούν δεδομένο από το upgrade μέχρι το δωρεάν πρωινό, μέχρι πολλές παροχές, που πιο παλιά αυτό δεν υφίσταται. Δηλαδή όλοι έχουν πάρει ένα κινητό στα χέρια και το θεωρούν σαν όπλο, ότι αν δεν μου δώσει αυτό θα κάνω μια κακή κριτική. Και πλέον δουλεύουμε για τις κριτικές, δεν δουλεύουμε. Πρώτα θα σκεφτούμε τις κριτικές και μετά θα σκεφτούμε τον καλεσμένο. Okay. Μετά από την αλλαγή αυτή που περάσαμε και όλη την κατάσταση, πιστεύεις ότι υπάρχει αλλαγή και στον τρόπο με τον οποίο κανονίζουν ή σχεδιάζουν τις εξορμήσεις διακοπές και σας επηρεάζει και εσάς το... Σίγουρα, μπορούμε να δούμε και μπορούμε να δούμε ότι πολύ μεγάλοι travel agent, όπως το Thomas Cook, πτώχευσαν, αλλά και πλέον η Generation Z και όλοι οι νεότερες γενιές δεν θα πάνε να κλείσουν ένα ταξίδι μέσω travel agent, θα κλείσουν δικά τους ειστήρια, θα ψάξουν πλέον TikTok, YouTube, όλα αυτά υπάρχουν αμέτρητοι bloggers που κάνουν ταξιδιωτικά blogs. Θα προσπαθήσουν να φτιάξουν μόνοι τους το ταξίδι, να το συνθέσουν μόνοι τους το πριν και κατά τη διάρκεια, ακόμα και το μετά που παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Οπότε, ναι, έχει αλλάξει εντελώς πώς διοργανώνει οι νέες γενιές τα ταξίδια τους σε σχέση με τις παλαιότερες. Θεωρείς ότι στην ελληνική πραγματικότητα τα ξενοδοχεία, τα καταλύματα το έχουν στο μυαλό τους αυτό, έχουν προσαρμοστεί? Δεν είναι όταν ένας ιδιοκτήτης είναι 30 χρόνια, 40 και έχει ένα κατάλυμα, δεν είναι και τόσο εύκολο να προσαρμοστεί στις νέες ανάγκες. Πρέπει να έρθει μια νέα γενιά να το κάνει αυτό, το οποίο πολλές φορές έρχονται σε σύγκρουση η νέα γενιά με... Έχουμε οικογενειακές επιχειρήσεις περισσότερες, οπότε όταν έρθει ένας γονιός με το γιο σε σύγκρουση, το πώς να λειτουργεί το ξενοδοχείο είναι λίγο δύσκολο.
Αλλά καλώς ή κακώς προσπαθούν να προσαρμοστούν. Βλέπουμε ότι γίνονται πάρα πολλές αναγεννήσεις σε ξενοδοχεία, ειδικά στην Αθήνα και σιγά σιγά και στην επικράτεια με διάφορα ξενοδοχεία σεζόν που δουλεύουν. Αλλά και πάλι θέλουμε πολύ ακόμα, πιστεύω. Διαβάζουμε γενικότερα ότι και η τεχνολογία έχει μπει πολύ στον τομέα της φιλοξενίας και ότι πολλά ξενοδοχεία, ειδικά στο εξωτερικό, τη χρησιμοποιούν για να κάνουν καλύτερη την εμπειρία του πελάτη. Πώς το έχεις δει? Σίγουρα η τεχνολογία έχει εισχωρήσει και στον τομέα του τουρισμού, καλώς ή κακώς. Σε πολλά πράγματα μας έχει λύσει τα χέρια, αλλά και σε πολλά έχει πάει λίγο πίσω τον όρο φιλοξενία που έχουμε πολύ δυνατά στην Ελλάδα. Και τι θέλω να πω με αυτό? Για παράδειγμα, το self-check-in, το οποίο γίνεται ειδικά μετά τον COVID, ώστε να μειωθεί η αλληλεπίδραση με τον ανθρώπινο παράγοντα. Αυτό έχουμε χάσει τον όρο φιλοξενία. Καλώς ή κακώς, το πρώτο πράγμα που βλέπει ένας καλεσμένος σε ένα ξενοδοχείο που αντικρίζει, αν δεν είναι ο bellboy, είναι η υποδοχή. Το χαμόγελο, αυτό που λέμε, εμείς αυτό που έχουμε μάθει, το χαμόγελο που πρέπει να έχουμε όταν έρχεται ένας καλεσμένος. Όταν αυτό το αυτοματοποιείς και κάνεις ένα self-check-in σε ένα μηχάνημα, χάνεται. Οπότε για μένα, ναι, μας έχει λύσει τα χέρια σε πολλά πράγματα η τεχνολογία και το AI και όλα καλά, αλλά μην χάσουμε τον όρο φιλοξενία. Και το AI, η τεχνολογία, ας πούμε, για παράδειγμα, σε ένα άλλο ξενοδοχείο στην Κίνα, το οποίο ήταν μόνο για συνεδριακούς λόγους, είχε μέσα στα δωμάτια γυαλιά VAR. Και αυτό που έκαναν ήταν ότι, επειδή δεν είχαν χρόνο να κυκλοφορήσουν μέσα στην πόλη, τους είχε δημιουργήσει ένα path στον καλεσμένο μέσω VAR γυαλιών, ώστε να τους κάνει το engagement με την πόλη και να έχουν λόγο να ξαναεπισκεφτούν την πόλη για λόγους αναψυχής και όχι λόγους συνεδρίου. Οπότε βλέπουμε και τα καλά και τα κακά. Άρα, το πώς οι επιχειρηματίες χρησιμοποιούν την τεχνολογία. Άρα αυτό που κρατάμε είναι ότι πρέπει να τη βάλουμε στη ζωή μας παραπάνω, απλά με έναν τρόπο ώστε να μην χαθεί, για παράδειγμα, η ζεστασιά που νιώθει ο καλεσμένος που έρχεται για να πάρει την εμπειρία. Σίγουρα. Και τι ευκαιρίες έχει η τεχνολογία και στην Ελλάδα, δηλαδή, να δούμε κάποια πράγματα, να τα προχωρήσουμε και εμείς παρακάτω, έτσι. Σίγουρα θα μας λύσει τα χέρια σε πολλά πράγματα, πολλές τεχνοτροπίες να αλλάξουν, λογικές μέσω της τεχνολογίας. Μας δίνονται πολλές ευκαιρίες να πάμε μπροστά. Οπότε θεωρείς ότι είναι καλό ένας επιχειρηματίας να φύγει από την Ελλάδα και να πάει στο εξωτερικό να δει ένα ξενοδοχείο για να πάρει κάποιες ιδέες? Για μένα είναι το πιο σημαντικό, αλλά όχι μόνο ο επιχειρηματίας, και ο εργαζόμενος. Και ο λόγος που πήγα και εγώ στο εξωτερικό ήταν για να πάρω νέες ιδέες και να δω πώς λειτουργεί και στο εξωτερικό. Αλλά σίγουρα τα ταξίδια και το να βλέπεις διαφορετικά πράγματα, διαφορετικές χώρες, μόνο θετικά πράγματα έχει να σου δώσει. Και στην επιχείρησή σου, αλλά και σαν εργαζόμενος, το πώς να μάθεις να φέρεις και εσύ νέες ιδέες στον επιχειρηματία. Και μιας και πιάσαμε τη νέα γενιά, πώς βλέπεις να πιάσουμε και τους επιχειρηματίες, αλλά και το προσωπικό? Βλέπεις ότι πάμε καλύτερα? Το προσωπικό μας είπες ότι χρειαζόμαστε μεγαλύτερη εξειδίκευση. Σίγουρα. Από το θέμα των επιχειρηματιών, υπάρχει θέληση, Η αλλαγή των συνθηκών νομίζω τους έχει αναγκάσει και σε αυτούς που δεν είχαν θέληση να αλλάξουν λίγο τη ρότα που είχαν τραβήξει. Κίνητρο υπάρχει? Πιστεύω ότι κίνητρο για τους επιχειρηματίες υπάρχει, γιατί υπάρχουν πολύ μεγάλα περιθώρια κέρδους. Κίνητρο για τους εργαζομένους πάλι υπάρχει, γιατί με τόσες ξενοδοχεία που ανοίγουν, τουλάχιστον τα ξενοδοχεία που μιλάμε, υπάρχει πολλά open position και σε κέρυες θέσεις οι οποίες πρέπει να καλυφθούν, οπότε πρέπει να υπάρχει εκεί πέρα κίνητρο. Εάν θέλει ο άλλος να κάνει κάποια σταδιοδρομία. Διονύση, όμως τόση ώρα λέμε αρνητικά. Θέλω να μου πεις κάποια θετικά που βλέπεις πάνω στον τουρισμό, έτσι, και με τους εργαζομένους κτλ. Σίγουρα βλέπω νέα παιδιά, τα οποία, να πούμε ότι όλη η παλιά φουρνιά στελεχών που υπάρχει αυτή τη στιγμή στον τουρισμό, ή περισσότερο, όχι όλοι, ήταν εμπειρικοί άτομα τα οποία ξεκίνησαν να δουλεύουν στον τουρισμό χωρίς κάποιο υψηλό εκπαιδευτικό υπόβαθρο. Βλέπουμε τα τελευταία χρόνια ότι υπάρχουν πολλές σχολές τουριστικών, είτε από δημόσια πανεπιστήμια, είτε από ΙΕΚ, από διάφορα εκπαιδευτικά ιδρύματα. Και βλέπω ότι πολλοί συναδελφοί μου έχουν σκοπό και να τελειώσουν το προπτυχιακό τους, πολλοί κάνουν μεταπτυχιακό και αυτό βοηθάει έπειτα στη συνεργασία. Γενικά το να έχει κάποιο εκπαιδευτικό υπόβαθρο είναι πολύ σημαντικό για εμένα
Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό πράγμα, ότι έχει αλλάξει λίγο και πώς αντιμετωπίζουμε τον τουρισμό σε θέμα ότι δεν έχουμε μόνο εμπειρικούς. Με αυτόν τον τρόπο όμως βλέπεις ότι ποιοτικά είναι καλύτερα ένας εργαζόμενος τώρα ή είναι καλύτερα εκείνη η μέθοδος, όπως είπες, των παλαιότερων? Πιστεύω ότι ο συνδυασμός εμπειρίας με εκπαιδευτικό υπόβαθρο είναι ο καλύτερος συνδυασμός. Το κακό είναι ότι βγαίνοντας από μια σχολή, όταν έχει πληρώσει ο άλλος ένα μεγάλο οικονομικό ποσό για να κάνει ένα μεταπτυχιακό, θεωρεί δεδομένο ότι πρέπει να πάρει μια θέση στελέχους. Για εμένα, καλός αγός ο τουρισμός, αν δεν έχεις περάσει από τη front line, δηλαδή από κέρυες θέσεις, είτε σερβιτόρου, είτε υποδοχής, είτε την πρώτη γραμμή που λέμε, δεν γίνεται να κατακτήσεις μια θέση manager. Αυτό θα πρέπει να κάνουμε ξεκάθαρο τα παιδιά, ότι κάνουμε και μεταπτυχιακό ακόμα, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είμαστε έτοιμοι να πάρουμε μια θέση manager. Θα πρέπει πρώτα να έχουμε και την εμπειρία, αλλά το κόμπο εμπειρίας και εκπαιδευτικού υποβαθρού και εκπαιδευτικού υπόβαθρου είναι το πολύ σημαντικό για μένα. Και θα ήθελα να πω ότι καλώς βλέπουμε τη νέα γενιά προσπαθεί, μια συμβουλή, όταν κάνουμε interview όλοι μας, να δίνουμε και λίγο σημασία στο εκπαιδευτικό υπόβαθρο, γιατί πολλά interview που έχω κάνει στο παρελθόν δεν έχουν ασχοληθεί ποτέ με το εκπαιδευτικό υπόβαθρο, τους νοιάζει μόνο η εμπειρία. Είναι πολύ σημαντικό, γιατί ο άλλος έχει δώσει και λεφτά, έχει χαλάσει και λεφτά, έχει ξοδέψει λεφτά βασικά, και ώρες, που είναι πολύ σημαντικό για εμένα. Οπότε όταν κάνουμε ένα interview, να κάνουμε μερικές ερωτήσεις και για το εκπαιδευτικό υπόβαθρο. Γενικά... Και αυτό ήταν η διαφορά, συγγνώμη σε διακόπτω, που είπα και πώς πήγε το interview στο εξωτερικό σε σχέση με διάφορα interview στην Ελλάδα, όταν με ρωτήσατε. Άρα εκεί σου κάνουν ερωτήσεις σχετικά με το εκπαιδευτικό μου υπόβαθρο. Που εδώ πέρα στην Ελλάδα για μια θέση receptionist, δυστυχώς, δεν ρωτάμε. Δεν μας νοιάζει. Okay. Νομίζω πως γενικότερα υπάρχει μια τάση να κοιτάνε παραπάνω την εμπειρία, όχι μόνο σε αυτόν τον κλάδο, και ίσως να υποβαθμίζεται λίγο όλη η προσπάθεια που κάνει οποιοδήποτε. Συμφωνώ ότι θα πρέπει να δώσει βάση στην εμπειρία, αλλά όταν ο άλλος έχει ξοδέψει χρόνο και χρήμα και η οικογένειά του, ειδικά τις δύσκολες εποχές που περάσαμε οικονομικής κρίσης, έχει ξοδέψει χρόνο και χρήμα, θα είναι καλό να δώσουμε και λίγο βάση σε αυτά που έκανε και προσπάθησε με κόπο να κάνει. Και αυτή είναι μια πάσα γενικότερα το τι θα πρότεινες εσύ σε ένα νέο, ο οποίος θα ξεκίναγε σήμερα την καριέρα του πάνω στον τουρισμό? Να έχει πίστη, εμένα αυτό είναι το πιο σημαντικό. Εγώ όταν θα προσλάβω ένα νέο άτομο σε μια επιχείρηση, θέλω ένα πράγμα. Πρώτα απ' όλα να είναι καλός άνθρωπος, το πιο σημαντικό για εμένα, αλλά να έχει πίστη, όχι με την πρώτη δυσκολία, ούτε να τα παρατήσεις, αλλά και επίσης να μην είναι ανυπόμονος. Βλέπω πολλά παιδιά ότι είναι ανυπόμονα πλέον για να κατακτήσουν την επόμενη θέση. Δεν είναι έτσι. Για μένα πρέπει να πάρεις εμπειρίες και όταν νιώσεις σίγουρα ότι είσαι στα πόδια σου, τότε να πας να χτυπήσεις την επόμενη θέση. Να μην είναι ανυπόμονα τα νέα παιδιά, αλλά και να έχουν πίστη στον εαυτό τους και να μάθουμε να πουλάμε τον εαυτό μας ακριβά. Και μια συμβουλή που θα έδινες στους επιχειρηματίες? Αυτό που είπα, να σέβονται τον κόπο που έχουμε δαπανίσει όλοι μας για σπουδές, αλλά και να δίνουμε ευκαιρίες, να μάθουμε να δίνουμε ευκαιρίες. Λείπει αυτό? Τελευταία όχι, γιατί υπάρχει τρομερή ζήτηση, αλλά να μάθουμε να δίνουμε ευκαιρίες στα δικά μας άτομα, γιατί και ο επιχειρηματίας έχει χαλάσει χρόνο να εκπαιδεύσει και χρήματα να εκπαιδεύσει, να του έχει δώσει ευκαιρία. Άρα αυτόν τον άνθρωπο τον έχεις ήδη μέσα στην επιχείρησή σου, δώσ' του μια προαγωγή, πες ένα καλό λόγο, ο εργαζόμενος αυτά ψάχνει. Και αν όχι η προαγωγή είναι λίγο δύσκολη να τη δώσεις, γιατί μια μικρομεσαία επιχείρηση δεν έχει τόσα πολλά position για να κάνει αναβαθμίσεις στο προσωπικό του. Ακόμα και το ευχαριστώ που θα πει ο ιδιοκτήτης, ο manager, για τον εργαζόμενο έχει νόημα. Καταλαβαίνω ότι ο κόπος του γίνεται το recognition. Διονύση, backstage μας είπες ότι έχεις δουλέψει και σε νησιά σεζόν. Ναι, ήμουνα στην Πάρο για 2 σεζόν, Σαντορίνη, Πόρτο Χέλη και μετά ήρθα Αθήνα. Άρα έχεις δει και 2 διαφορετικά περιβάλλοντα, δηλαδή και έχεις δουλέψει και τώρα δουλεύεις σε ξενοδοχείο, σε αστική περιοχή, αλλά και σε σεζόν, σε νησί. Πώς τα βλέπεις τις διαφορές? Η βασική διαφορά για μένα είναι ότι για 6 μήνες αποκόβεσαι από το οτιδήποτε έχεις
στη ζωή σου, αποκόβεις από τη ζωή σου τη βασική ζωή σου, που είναι οι φίλοι σου, μια σχέση, η οικογένεια, τα πάντα, και πρέπει να μεταφερθείς σε έναν άλλο τόπο, στον οποίο τις περισσότερες φορές, αν και τα τελευταία χρόνια βλέπω κάποιες αλλαγές, ο τόπος κατοικίας σου είναι αισχρός, οι ώρες είναι πολλές παραπάνω, βέβαια οι ευκαιρίες για χρήματα είναι καλύτερες, αλλά δεν έχεις ρεπό, που στην Αθήνα είναι κάτι δεδομένο, τα 2 ρεπό κάθε εβδομάδα. Στη σεζόν δεν υπάρχουν ρεπό. Τις περισσότερες φορές υπάρχουν κάποιοι ξενοδόχοι, μεγάλες επιχειρήσεις, οι οποίες το τηρούν τελευταία, αλλά και πάλι τα 2 ρεπό σου στην Αθήνα είναι δεδομένο. Το 8ωρο σου στην Αθήνα σχεδόν πάντα προσπαθείτε να τηρείτε, γιατί υπάρχουν και σωματεία, είναι εντελώς διαφορετικά. Στη σεζόν δεν υπάρχει 8ωρο, αν χρειαστείς κάθεσαι παραπάνω. Για μένα είναι εμπειρία και οτιδήποτε εμπειρία έχει πρέπει να την πάρεις όταν θες να ασχοληθείς με τον τουρισμό. Απλώς εμένα είναι κάτι το οποίο δεν μου έκανε το κλικ ποτέ. Απλώς πριν το COVID, όπως είπα, ήταν πολύ πιο δύσκολο να βρω μια δουλειά στην Αθήνα, γιατί ήταν ένα κλειστό λόμπι Αθήνα, που δεν είχε τόσες ευκαιρίες για να μπω σε μια υποδοχή. Και έκτισα το βιογραφικό μου σε σεζόν, σε ξενοδοχεία που ήταν πολύ πιο εύκολο να βρω δουλειά. Είπες είναι καλύτερες οικονομικές απολαβές. Ναι. Είναι επαρκής για αυτό που είναι η σεζόν? Όχι. Όχι. Σε καμία περίπτωση. Το πώς αλλάζει ο εαυτός σου όταν είσαι κατά τη διάρκεια της σεζόν είναι τρομερό. Μαθαίνεις μόνο να... Τουλάχιστον έτσι όπως το είχα ζήσει εγώ τότε. Δεν ξέρω τώρα αν έχουν αλλάξει τα πράγματα. Η τελευταία μου σεζόν ήταν το 2019. Το 2020. Η τελευταία μου σεζόν ήταν το 2020. Ήταν κατά τη διάρκεια του COVID. Που τότε άρχισαν να αλλάζουν λίγο οι συνθήκες. Και οι μισθοί δεν είναι τόσο μεγαλύτερη, γιατί άμα σκεφτείτε ότι δουλεύεις 30 μέρες σερί και η διαφορά σου είναι 200 ευρώ, 300, δεν το βάζω σε σύγκριση σε σχέση με ένα μισθό της Αθήνας, διότι δεν έχει ζωή στη σεζόν. Αλλά εάν βάλεις και τις συνθήκες εργασίας, τις συνθήκες διαβίωσης σε ένα σπίτι να συγκατοικείς, και αυτό το σπίτι μπορεί να είναι ένα κοντέινερ, και σε σχέση με το χρηματικό, όχι, δεν... Okay. Ωστόσο, θέλω να γυρίσουμε λίγο σε αυτό που είπες στη διαδρομή, ότι νομίζω, από όσο έχω ακούσει, ότι είναι ένα συνηθισμένο career path για έναν εργαζόμενο σε εστίαση και τουρισμό, το να πάει τα πρώτα χρόνια ως νεότερο σεζόν και έπειτα να... Θα σου πω εγώ προσωπικά, εμένα με είχε βοηθήσει όταν σπούδαζα το προπτυχιακό μου. Με βοήθησε γιατί έφευγα τα καλοκαίρια και πήγαινα για δουλειά κατά τη διάρκεια της διακοπής του πανεπιστημίου. Έκανα σεζόν σε τουριστικό θέρετρο. Εμένα με είχε βοηθήσει έτσι. Αλλά είναι πολύ πιο. Τότε τουλάχιστον, πριν τον COVID, ήταν πολύ πιο δύσκολο να βρεις μια δουλειά στην Αθήνα, όπως είπα και πριν. Και οι ευκαιρίες που υπάρχουν στη σεζόν είναι πολλές περισσότερες. Οπότε, ναι, είναι ένα path, όχι όμως ότι πρέπει να γίνει έτσι. Βολεύει για εμένα και γίνεται έτσι. Και όσο είσαι νεότερος, μπορείς να αντέξεις περισσότερες ώρες δουλειάς. Αυτό μήπως κάνει έτσι ουσιαστικά τη σεζόν μονόδρομο για μικρότερες ηλικίες? Να πούμε κάπου εδώ και όταν είσαι 18 και φεύγεις από το σπίτι σου ξαφνικά και πας για δουλειά και παίρνεις 1.000 ευρώ, 1.200 ευρώ. Είναι πολύ, πολύ ωραίο σαν αίσθημα το να φεύγεις και από το σπίτι σου και να παίρνεις τέτοιους μισθούς. Είναι πολύ ωραίο σε σχέση αν με βάλεις εμένα 30 χρονών τώρα να πάω να κάνω μια σεζόν. Οπότε πιστεύω ότι ναι, οι νέες γενιές το προτιμάνε και γι' αυτό το λόγο. Ωστόσο, εντάξει, από ό,τι καταλαβαίνω, είναι καλό να φτιάξουμε ακόμα καλύτερες συνθήκες. Σίγουρα. Είναι απαραίτητο. Ειδικά σε αυτά τα θέρετρα, τα τρομερά που υπάρχουν σε διάφορα νησιά, πρέπει να υπάρχουν συνθήκες. Και βλέπετε ότι υπάρχουν τρομερά τουριστικά θέρετρα. Αμάν Ζωέ, ανοίγει Four Seasons, ανοίγει το Κώστα Ναβαρίνο. Υπάρχουν τρομερά ονόματα που ανοίγουν σε διάφορα μέρη της Ελλάδας και προς Χαλκιδική, τα Οίκος που έχουν εξαπλωθεί και στην Ισπανία. Γενικά ανοίγουν πάρα πολλά μεγάλα project στην Ελλάδα, οπότε είναι απαραίτητο να προσελκύσει αυτά τα project και οι υπαλλήλους θα πρέπει να φτιάξουν και τις συνθήκες εργασίας. Και διαβίωσης. Έτσι κι αλλιώς για να πάρει τον εργαζόμενο ο οποίος έχει περισσότερη εμπειρία θα πρέπει να πάει σε μεγαλύτερες ηλικίες, έτσι. Σίγουρα. Να επενδύσει σε αυτές τις ηλικίες. Ακριβώς. Μεγαλύτερες ηλικίες δεν λέμε να... Πιστεύω ότι όλες οι ηλικίες έχουν να προσφέρουν κάτι. Κάθε ηλικία έχει τα καλά της. Είναι όπως είναι και σε κάθε δουλειά άλλος. Δηλαδή. Ακριβώς. Μπορείς, όπως είπες, και να πας από την αρχή και να μην φας το λεγόμενο ξύλο.
και να περιμένεις ότι θα ανέβεις πολύ εύκολα. Αυτό είναι λίγο κακό, αυτή η νοοτροπία που έχουμε. Μας έχουν υποχρεώσει να την πιστεύουμε ότι πρέπει να φάμε το ξύλο για να μάθουμε. Στο εξωτερικό, ας πούμε, δεν υπήρχε αυτό. Υπήρχε το 8ωρο από την αρχή, από 18 χρονών μέχρι και γεράματα υπήρχε αυτό το 8ωρο λεγόμενο. Εμείς έχουμε μάθει έτσι, δυστυχώς αυτή η νοοτροπία δεν πρόκειται να αλλάξει, πιστεύω. Αλλά απλώς στα 18 σου το ανέχεις λίγο πιο εύκολο αυτό το λεγόμενο ξύλο. Αν και δεν είμαι θετικός σε αυτή την άποψη. Ναι, ξύλο κυρίως εννοούσα την πολλή δουλειά, όχι... Ναι, καλά, ναι, εννοείται την πολλή δουλειά. Ναι. Απλώς όταν πας σε ένα τουριστικό, να βλέπεις σεζόν, ξέρεις από την αρχή ότι μπορεί να μην έχεις ωράριο. Ναι. Και η υποδοχή, δόξα τω Θεώ, είναι μια βάρδια η οποία είναι ένα πόστο το οποίο πάντα θα σε αλλάζει κάποιος, οπότε είναι λίγο πιο δύσκολη η υπερορία. Σε άλλα πόστα όπως το service και όλα αυτά τα πόστα, είναι λίγο πιο εύκολη η υπερορία. Και η υπερεργασία. Και να σε ρωτήσω, πώς είναι η επαφή με τους καλεσμένους σε καθημερινή βάση? Είτε είναι Έλληνες είτε είναι ξένοι, έτσι. Πάντα αυτό εξαρτάται και με τον τόπο εργασίας. Και τι θέλω να πω, όταν είσαι σε μια μεγάλη τουριστική μονάδα και κάθε μέρα υποδοχή, μιλάω πάλι για την υποδοχή γιατί σε την υποδοχή δουλεύω και έχω μια περισσότερη εμπειρία. Όσο μεγαλύτερη είναι η τουριστική μονάδα, τόσο λιγότερο έχεις την επικοινωνία με τον καλεσμένο, διότι έχεις μεγαλύτερο φόρτο εργασίας και δεν προλαβαίνεις να κάνεις αυτή την αλληλεπίδραση που πρέπει να κάνεις με τον καλεσμένο. Σε μικρότερες τουριστικές μονάδες που έχω δουλέψει, είναι απαραίτητο, δηλαδή ένα check-in, ας πούμε για παράδειγμα, σε ένα ξενοδοχείο 12 σουιτών, 20-30 στη Μύκονο, μπορεί να διαρκέσει από 10 πρέπει να διαρκέσει από 10 με 20 λεπτά. Ένα check-in στην Αθήνα, σε ένα ξενοδοχείο πόλης, ας πούμε, με 200 δωμάτια, δεν μπορεί να διαρκέσει πάνω από 5 λεπτά. Οπότε καταλαβαίνετε ότι είναι ανάλογα πάντα η αλληλεπίδραση αυτή εξαρτάται πάντα και με τον τόπο που γίνεται αυτή. Αλλά πάντα το να έχεις μια αλληλεπίδραση με έναν καλεσμένο ο οποίος έρχεται από το εξωτερικό, πάντα έχει να σου δώσει πράγματα. Νέες ιδέες, νέες απόψεις, μαθαίνεις ακόμα και το παράπονο που θα σου έρθει από κάποια άλλη πόλη, από κάποια άλλη χώρα, μαθαίνεις να το διαχειρίζεσαι και σε κάνει και σε ένα πιο έμπειρο. Μήπως τελικά έχεις το μεγαλύτερο δέσιμο, σε εισαγωγικά, με ένα ξενοδοχείο μικρότερης κλίμακας? Σίγουρα. Σαν καλεσμένος. Σίγουρα, γιατί το μεγάλο ξενοδοχείο πόλης, αλλά δεν σου δίνει την ευκαιρία όταν έχεις να εξυπηρετήσεις κατά τη διάρκεια της βάρδιας να κάνεις 60 check-in, 50 check-in, ένας εργαζόμενος. Δεν έχει το χρόνο να κάνει την αλληλεπίδραση. Γι' αυτό θα πρέπει να υπάρχουν και άλλες θέσεις σε αυτά τα ξενοδοχεία, όπως είναι οι concierge. Σε αυτά τα ξενοδοχεία πρέπει να υπάρχει ένα ξεχωριστό department, το οποίο ο καλεσμένος, οτιδήποτε θέλει να ρωτήσει, θα πρέπει να έρθει στο concierge. Δεν μπορεί ο receptionist να εξυπηρετήσει και να κάνει αυτό το engagement με τον πελάτη σε αυτό το χρονικό διάστημα. Είναι πιο δύσκολο, όχι δεν μπορεί. Είναι πιο δύσκολο να γίνει αυτό το engagement με τον καλεσμένο. Οπότε ναι, στα μικρά ξενοδοχεία είναι πολύ πιο εύκολο. Σκεφτείτε και τους εαυτούς μας. Όταν έχουμε πάει σε ένα μεγάλο ξενοδοχείο, δεν είναι τόσο εύκολο να μάθεις τον εργαζόμενο εκεί. Ενώ όταν πας σε ένα μικρό ξενοδοχείο στις Κυκλάδες ή σε οποιοδήποτε νησί, καλώς εκεί πέρα θα μάθεις ακόμα και το όνομά του. Αυτό έχει να κάνει με τα luxury ξενοδοχεία? Θεωρείς δηλαδή ένα ξενοδοχείο πιο luxury, πιο κρυό, σε εισαγωγικά? Όχι, δεν πρέπει να το θεωρήσουμε έτσι. Γιατί υπάρχουν άλλα πόστα στα luxury ξενοδοχεία, το οποίο είναι αυτός ο σκοπός να κάνει το engagement. Υπάρχει ειδικό τμήμα guest relations, υπάρχει concierge, υπάρχουν πολλά department τα οποία πρέπει να γίνει το engagement με τον καλεσμένο. Δεν πρέπει να το θεωρήσουμε έτσι. Και απλά ίσως είναι πιο τυποποιημένες οι διαδικασίες. Σίγουρα. Σε σχέση με ένα μικρομεσαίο ξενοδοχείο που ο άνθρωπος που το τρέχει θα πρέπει να ασχοληθεί και με πιο πολλά πράγματα και θα έρθει σε μεγαλύτερη αλληλεπίδραση με τον καλεσμένο. Σίγουρα. Ωραία. Διονύση, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ. Καλή επιτυχία στο καινούριο project που έχετε. Σε ευχαριστούμε πολύ, Διονύση. Αυτό ήταν το πρώτο επεισόδιο από το Inside Greece. Μείνετε συντονισμένοι και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο με ένα καινούριο καλεσμένο πάνω στον τουρισμό.